Χάρης δεν ψάχνει για δουλειά ως μουσικός. Ούτε θέλει όμως να δουλέψει στην εταιρεία του μπαμπά μου. Δεν αντέχω άλλο να ζω μαζί του, μου φέρεται απέσια. Αν δεν αλλάξει, θα του πω να φύγει από το σπίτι. Χάρη, πρέπει να μιλήσουμε. Δεν σου κοπεί να μου μιλάς όταν βλέπω τηλεόραση. Χάρη, δεν πάει άλλο. Πρέπει να βρεις και εσύ μια δουλειά. Και άλλη δουλειά. Εσύ έχεις δύο, τι θες να τριπτώσουν. Ρε Χάρη, δεν γίνεται να δουλεύω εγώ σε δύο δουλειές και εσύ να κάθεσαι στην τηλεόραση. Δεν κάθομαι στην τηλεόραση, ρε Βούρλο, στον καναπέ κάθομαι. Έχεις δει κανένα να κάθεται στην τηλεόραση. Είπαμε είσαι ηλίθεια, αλλά βάλε και λίγο φρένο. Κάντε φτιάξει πέντε να φάω. Έλα και λίγα λόγια. Ρε Χάρη, δεν γίνεται να μου συμπεριφέρεσαι σαν να με δούλα σου. Εσύ μου φαίνεται ψάχνεις για καυγά, Βλέπεις το εδώ. Κανόνισε! Χάρη, αν δεν αλλάξεις θα σκοτείς και να πήγες από το σπίτι μου. Εσύ δεν μου πες να μείνουμε μαζί. Ναι, αλλά... Δεν έχει άλλα. Ας πρόσεχες.